Στο αεροδρόμιο του Καΐρου, ο πρόεδρος Νάσερ υποδέχεται αυτοπροσώπως τον βασιλέα Κωνσταντίνο, ο οποίος μεταβαίνει στο όρο Σινά για τον εορτασμό της χιλιοστής 400ης επετείου της Μονής της Αγίας Εκατερίνης. Μόνον ότι η επίσκεψη είναι ανεπίσημη, εντούτοις επιφυλάχθη στον άνεκτα επίσημη υποδοχή αρχηγού κράτους. Ο βασιλεύς Κωνσταντίνος και ο πρόεδρος Νάσερ επιθεωρούν το παρατεταγμένο τιμητικό απόσταγμα. Οι δύο αρχηγοί κρατών, χειροκροτούμενοι από το συγκεντρωμένο πλήθος, κατευθύνονται στην αίθουσα επισήμων, όπου πήραν το πρωινό τους πρόγευμα. Εν συνεχεία, είχαν συνομιλία διαρκείας 55 λεπτών της ώρας. Σε λίγο, ο πρόεδρος Νάσερ αποχαιρέτησε τον βασιλέα, ο οποίος με το ιδιαίτερο αυτοκίνητο του Αιγυπτίου Προέδρου που ετέθη στη διάθεσή του, ανεχώρησε για τη Μονή του Σινά. Τον άνακτα συνοδεύει ο Υπουργός Νεολαίας της Αιγύπτου, ο οποίος εκτελεί χρέη ξεναγού. Η απόσταση από το Κάιρο ως τη Μονή της Αγίας Εκατερίνης είναι 400 χιλιόμετρα. Σε όλο το μήκος της διαδρομής, πυκνές ομάδες Αιγυπτίων και Ελλήνων υποδέχονται τον βασιλέα, τον χαιρετούν, του προσφέρουν ανθοδέσμες, τον χειροκροτούν. Δεσμούς ακατάλοιπους δύο πανάρχιων λαών εκφράζουν οι απλές μα τόσο εγκάρδιες αυτές σκηνές. Στο Σουέζ, ο βασιλεύς Κωνσταντίνος και η ακολουθία του επιβιβάστηκαν σε ένα πορθμίο που τους μεταφέρει στη Χερσόνησο του Σινά. Μια καμήλα, η έρημος, γραφικά σύμβολα της χώρας του Νείλου. Γραφικές και εκδηλώσεις στα θελάτα. Η Αίγυπτος αγαπά τον Κωνσταντίνο, φωνάζει κάποιος, και η κραυγή ξαναγγέλνει σαν ηχό από όλα τα στόματα και τις καρδιές. Ο δρόμος για τα αυτοκίνητα τελειώνει εδώ. Η ανάβαση στο θεοβάδιστο όρος θα γίνει με καμήλες. Γεννά το πανάρχαιο ιστορικό μοναστήρι. Πύργος σωστός, προπύργιο του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας. Χτίστηκε από τον αυτοκράτορα Ιουστινιανό το 527 μετά Χριστόν. Σκαρφαλωμένο σε ύψος 1530 μέτρων, οχυρωμένο με τείχος από γρανίτη, απετέλεσε επί 14 αιώνες απρόσβλητο κέντρο λατρείας, εστία πολιτισμού, τέχνης και γραμμάτων. Και ο βασιλεύς Κωνσταντίνος συνεχίζει τώρα τη θρησκευτική παράδοση των Βυζαντινών αυτοκρατόρων. Με βλάβεια και κατάνοιξη παρακολουθεί την πανηγυρική λειτουργία, στην οποία χωροστατεί ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Μακάριος. Και όπως ετώνησε ο Αρχιεπίσκοπος Συναίου Πορφύριος, η βασιλική επίσκεψη εις Μονήν επισκομμένη εν μέσω γης ερήμου, αγώνου και ανίδρου μαρτυρεί την βαθυτά την ευσέβεια του Έλληνος βασιλέως. Θα γραφεί δε χρυσής γράμμασιν στην ιστορία της Μονής, διότι για πρώτη φορά Έλλην βασιλεύς τιμά αυτήν για τις επισκέψεώς του. Η συγκίνηση ημών των ταπεινών, είπε ο Αρχιεπίσκοπος Συνά, τους οποίους ο Πανάγαθος έταξε φρουρούς του μοναδικού του του φυλακίου της Ορθοδόξου πίστεως, είναι βαθυτάτη και η χαρά ανεκκλάδητος. Αυτή είναι η κατανυκτική στιγμή που ο βασιλεύς απαγγέλει το πιστεύω. Εικόνες πίστεως και αγάπης, σκηνές θείας μυσταγωγίας. Στιγμές συγκινητικές, όταν ο βασιλεύς Κωνσταντίνος ασπάζεται τα δίψωνα της Αγίας Εκατερίνης και προσφέρει στη Μονή ένα πολύτιμο περιδέλαιο της βασίλισσας Άννας Μαρίας και ένα σταυρό αδαμαντοκόλλητο. Ο
βασιλεύς και ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος επισκέπτονται τα κτίρια της Μονής, η οποία αποτελεί ολόκληρη πόλη. Στο εσωτερικό του κεντρικού ναού υπάρχουν θαυμαστά έργα τέχνης και κοιμήλια ανυπολογίστου αξίας. Μέσα στον περίβολο της Μονής βρίσκονται άλλα 14 παρεκκλήσια. Στη βιβλιοθήκη φυλάσσονται 4.000 πολύτιμα χειρόγραφα. Τα περισσότερα από αυτά είναι σπανιότατα ελληνικά συγγράμματα. Εδώ υπάρχει και έγγραφη διαθήκη του Μωάμεθ προς τους διαδόχους του, στην οποία εκφράζει την επιθυμία του να σεβαστούν τη Μονή. Ο βασιλεύς Κωνσταντίνος, ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος και οι λοιποί Ορθόδοξοι ιεράρχε στάθηκαν στην κρίνη του Μωυσή και ήπιαν νερό που τους πρόσφερε ένας Βεδουίνος. Έπειτα, οι επίσημοι ξένοι ανέβηκαν με καμήλες στους πρόποδες της κορυφής του όρου Σινά. Ακολούθησε εξαντλητική ανάβαση για να φτάσουν στο ύψος της Αγίας Κορυφής, στον τόπο όπου σύμφωνα με την παράδοση ο Θεός παρέδωσε στο Μωυσή τις 10 εντολές του. Σε αυτό ακριβώς το σημείο βρίσκονται τώρα ο βασιλεύς Κωνσταντίνος και ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Και από εδώ ο βασιλεύς, οδηγών ο ίδιος ένα ελικόπτερο, επιστρέφει στο Κάιρο. Με το γεύμα που παρέθεσε ο πρόεδρος Νάσερ, τελείωσε η επίσκεψη του βασιλέως Κωνσταντίνου στην Αίγυπτο και το ευλαβικό του προσκύνημα στο Θεοβάδιστο Όρος. Ο βασιλεύς Κωνσταντίνος παρακολούθησε την τελευταία φάση της διασημματικής ασκήσεως Summer Express που έγινε στην περιοχή του Νέστου. Στη φάση αυτή, ευτίδιοι δυνάμεις ρίπτουν αλεξιπτοδιστάς με αντικειμενικό σκοπό την καταστροφή προγεχειρώματος του υποτιθεμένου εχθρού και την απόθεση των δυναμεών του ανατολικώς του ποταμού Νέστου. Με προπέτασμα καπνού επιχειρείται η εγκατάσταση αεροπρογεχειρώματος και διατάσσεται γενική εξόρμηση των θηλίων δυνάμεων. Την άσκηση παρακολουθούν επίσης ο Υπουργός Εθνικής Αμήνης κ. Κωστόπουλος, ο Υφυπουργός κ. Παπαδημητρίου, ο ανώτατος διοικητής των συμμαχικών δυνάμεων του ΝΑΤΟ, στρατηγός Λέμνιτσερ, και ολόκληρη η στρατιωτική ηγεσία του ΝΑΤΟ. Μετά τη λήξη της ασκήσεως, ο στρατηγός Λέμνιτσερ εδήλωσε: «Επιθυμώ να πληροφορηθεί ο ελληνικός λαός ότι η Ατλαντική Συμμαχία καλύπτει απολύτως ολόκληρο το χώρο της Βορείου Ελλάδος». Η αμυντική άσκηση του ΝΑΤΟ Summer Express ετερματίστη με μεγαλειώδη παρέμβαση των ελληνικών και ξένων δυνάμεων που έλαβαν μέρος στην άσκηση ενώπιον του βασιλέως. Την παρέλαση παρακολούθησαν οι Υπουργοί Αμήνης και Βορείου Ελλάδος, η ανωτάτη στρατιωτική ηγεσία, όλοι οι ξένοι στρατιωτικοί ακόλουθοι, ανώτεροι αξιωματικοί του ΝΑΤΟ και πλήθος λαού. Από όλους εθαυμάστη η άψογη εμφάνιση των μονάδων που πήραν μέρος στην άσκηση Summer Express.